Αυτός εδώ είναι ο νέος μου θρόνος και από εδώ θα ετοιμάσω μερικά βιντεάκια τα οποία νομίζω ότι θα σας αφήσουν έκπληκτους. Αυτές τις μέρες έχουμε ξεκινήσει να κάνουμε λίγο τακτοποίηση κάποια πράγματα και έχω παρατηρήσει ότι έχω πάρα πολλά παπούτσια τα οποία δεν τα φοράω. Επειδή δεν τα φοράω, νομίζω ότι θα μπορούσα να τα δώσω κάπου για να τα αξιοποιήσει κάποιος, να τα βάλει και να τα απολαύσει, γιατί είναι πάρα πολύ καλά παπούτσια. Άρα λοιπόν τώρα βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να σας κάνω εγώ μια παρουσίαση τα παπούτσια τα οποία θα πάω και θα δώσω εδώ σε ένα κάδο πιο δίπλα. Βάζει τα παπούτσια εκεί πέρα, τα δίνει ο Δήμος σε ανθρώπους που πραγματικά έχουν μεγάλη ανάγκη. Σακούλα, ανοίγω. Θα τα ανοίξω ένα-ένα σιγά σιγά γιατί έχει ενδιαφέρον. Πάμε να δούμε το πρώτο ζευγάρι παπούτσια. Είναι ένα μαύρο Lacoste και είναι ζευγάρι, είναι δεξί και αριστερό, για να μην νομίζω ότι κάνω μούφες, είναι δύο. Για ένα περίεργο λόγο είναι και αυτό Lacoste. Δεν μπορώ να ανοίξω τη σακούλα. Κοίτα να δεις, και αυτό Lacoste είναι. Οπότε πάμε σιγά σιγά προς το κουτί. Πάμε. 250 βαθμούς Κελσίου έχει. Ωραία, φτάσαμε. Τώρα είμαστε εδώ πέρα στο κουτί. Ετοιμαζόμαστε να βάλουμε μέσα τα παπούτσια. Πρέπει δυστυχώς να σας γυρίσω πλάτη και να αλλάξω αυτή στην κάμερα. Εδώ νομίζω είναι τέλεια. Βάζουμε εδώ το κουτί και βάζουμε παπουτσάκι 1, παπουτσάκι 2. Έφυγε. Παπουτσάκι δεξί, παπουτσάκι αριστερό. Δεν θέλω να το πετάξω. Δεν πειράζει. Όποιος το πάρει θα το ευχαριστηθεί, σε λέω. Αυτό ήταν, είδατε πόσο απλό είναι. Μπορείτε να κάνετε και εσείς το ίδιο με τα ρούχα. Σας ευχαριστώ πολύ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και να μην ξεχνάτε, ντομάτες live στις καλύτερες εικόνες, στις πιο ωραίες στιγμές.